Βάσο, να σου κάνω μια ερώτηση. Βεβαίως. Έχω φτιάξει τη διαφήμιση μου και είμαι έτοιμος να επιλέξω landing page, να επιλέξω το πού θα στέλνω στο website τον επισκέπτη. Ποια είναι η κατάλληλη landing page για τις διαφημίσεις? Έχεις φτιάξει τη διαφήμισή σου και ψάχνεις τη landing page. Πώς το έχεις κάνει λίγο ανάποδα? Τι εννοώ? Κάθε διαφήμιση τη φτιάχνουμε για ένα συγκεκριμένο σκοπό. Οπότε θα έπρεπε να έχεις σκεφτεί πριν που θα στείλεις τον επισκέπτη και μετά να φτιάξεις τη διαφήμιση. Παρ' όλα αυτά, δεν σε μαλώνω. Είμαι εδώ για να σου πω ότι πρέπει να κάνεις τα βήματα με μία σειρά για να μπορείς να έχεις περισσότερα και καλύτερα αποτελέσματα. Όταν λέμε κάνω μία προβολή, σημαίνει ότι έχω στο μυαλό μου το στόχο. Ποιος είναι ο στόχος? Ας πούμε, η δική σου διαφήμιση έχει φτιαχτεί για πωλήσεις, θες να μαζέψεις leads, θέλεις να κάνεις awareness. Ποιος είναι ο στόχος? Συνήθως έχω κάποιο e-shop και προσπαθώ να στείλω σε κάποια κατηγορία προϊόντων τις διαφημίσεις για να φέρω πωλήσεις στη συγκεκριμένη κατηγορία. Ωραία. Οπότε σε καμία περίπτωση δεν στέλνεις έναν υποψήφιο πελάτη σε μια homepage, η οποία είναι πάρα πολύ γενική. Τώρα θα τον στείλω στην κατηγορία, δεν είμαι σίγουρη, διότι και η κατηγορία μπορεί να έχει πάρα πολλά προϊόντα. Εγώ θα σου πρότεινα να κάνεις το εξής. Πάρε 5-6 προϊόντα το πολύ ή ένα προϊόν, αν πιστεύεις ότι μπορείς να το κάνεις αυτό, και φτιάξε συγκεκριμένη landing page μόνο για αυτό. Τι πρέπει να κάνω? Δεν πρέπει να βάλω τον άνθρωπο να σκεφτεί. Θέλω να τον βάλω σε μια σελίδα από το προϊόν που είδε και να του δώσω όσο περισσότερη πληροφορία μπορώ. Τι είναι η πληροφορία? Χαρακτηριστικά, σύγκριση, εγγύηση, πώς θα το χρησιμοποιήσει, ποιο είναι η αξία που θα πάρει αφού το αγοράσει. Testimonials, οι άλλοι τι είπανε για αυτό που το αγόρασαν. Εύκολο τρόπο πληρωμής, μην τον κάνεις να σκεφτεί, δώσ' του όλη την πληροφορία μαζεμένη, μην μου βάλεις πάνω μενού κεντρικό για να μου φύγει από αυτή τη σελίδα. Θέλω να είναι στο conversion path μέχρι τη στιγμή που θα πει πού βάζω την κάρτα μου, θέλω να το αγοράσω, μου αρέσει πολύ, πληρώνω τώρα. Έτσι, αυτή είναι η διαδικασία. Τώρα, αν θέλεις να κάνεις ένα awareness ή αν θέλεις να φτιάξεις μια σελίδα για κάτι πολύ πιο γενικό, τότε θα πας στη homepage ή σε μεγαλύτερες σελίδες που έχουν κατηγορίες και εκεί δεν μας πειράζει να κάνει κλικ εδώ και κλικ εκεί. Οπότε φτιάχνω τη σελίδα, όπως είπαμε, με τη δομή που είπαμε, και μετά φτιάχνω τη διαφήμιση η οποία θα υποστηρίζει τη συγκεκριμένη σελίδα. Έτσι.